Γεια σας, με θυμάστε. Είμαι ο Κούκι και σήμερα θα πάμε στο Divirus Cookie που είναι πάλι με τον Κοτόπουλο και τέτοια. Πάμε πάλι. Θα έρθει τώρα. Έλα ρε πάλι, τώρα θα έρθει. Πάλι από το Cookie Frenzy αλλά σήμερα δουλεύει στο Divirus Cookie. Αλλά πουριάσω σήμερα το ένα αυγό μου που έχω κάνει για τη γιορτή μου. Θα σας το δείξω το αυγό τώρα, να. Τι κάνεις εσύ Κούκι, από το Cookie Friends? Τίποτα, μην με σκοτώσετε από το Cookie Friends. Τώρα πρέπει να σε σκοτώσουμε. Χαχαχαχαχα. Όχι, τρέχω. Σε παρακαλώ, θέλω. Γεια σας. Γεια θα σε φάω τώρα. Όχι, μαλά. Ωραία, είμαι εδώ κρυμμένος. Ωραία, πάμε. Τώρα εγώ είμαι ο πάρχηγος. Φύγε Κούκι. Να σε σκοτώσω, έλα να σε βγάλω έξω από το κατάστημα. Μπαμ! Με χτυπήσανε και όπως την άλλη φορά σήμερα θα... ναι. Ωραία, μπαίνω κρυφά στο κατάστημα. Για να κοιτάξω λίγο τις κάμερες. Τι γίνεται. Ο Κούκι μπαίνει μέσα στο κατάστημά μας κρυφά χωρίς να μας δώσει λεφτά, ούτε κάρτα συνομιλίας. Τι γίνεται Ντομέιτο? Ο Κούκι μπαίνει κρυφά στο κατάστημά μας. Τώρα θα στείλω τον Alien Dog και θα μιλήσεις εκεί. Εντάξει, θα τελειώσει το βίντεο. Τι θέλεις εσύ? Ωραία, τώρα μπήκε πάλι ο Κούκι. Όχι.